Αρχίσαμε τώρα εδώ. Μην το κάνεις αυτό, Άγγελε. Κοίτα ο Λάγκας. Κοίτα αυτό τώρα, κοίτα τώρα. Κοίτα τώρα εδώ, κοίτα αυτό το πράγμα, κοίτα. Κοίτα τώρα, εντάξει το λαδάκι μου πράσινα θα τα κάνω γιατί είμαι από λάθος, Γεια. Πάνε κι άλλο. Μικρή Βεσσονάτος, εδώ παιδιά, εδώ, κοιτάξτε τώρα τι θα κάνω. Επειδή έχω Windows 8 laptop και έχει διάφορα πράγματα. Μαμίλια. Κοιτάξτε τον πως είδα το άλλος, δεν γίνεται ρε. Εντάξει. Ναι. Τι έγινε? Το τέτοιο. Τι? Ποιο? Τηλέφωνο, ξέρεις τι. Θα σου κόψω τα δόντια. Λίγο. Άμα θέλεις, όλα θα το έφερα. Δεν μοιάζει. Θα πήγαινε στο γιατρό η Άτζινα και θα πήγαινε και ο Αντώνης. Σαν να πω, εντάξει, μην τα βάλω τώρα. Το βάλεις σε μου και ο Άγγελος. Το βάλεις σε μου και κάνω βλακίες. Τι όνομα λέτε να δώσω, γράψτε στα σχόλια από κάτω του βίντεο. Άντε το channel μου είναι Bill Ste. Γιο. Εγώ το Εσύ Bill Άγγελε, Ste. έχεις ανεβάσει βίντεο στο YouTube, για πες μας. Σου πω συνέντευξη. Ο αδερφός μου έχει ανεβάσει. Εσύ, Ο αδερφός μου. εσύ, Έχω ανεβάσει Roblox. Ρομπλοξάκιας, Το παλιό μου όνομα στο Roblox. Εσύ είσαι Ρομπλοξάκιας 2. Το όνομα το Για πες μας. έχω δικό μου YouTube. Βαγγέλης του παπά μου. Του παπά σου, εντάξει. Αλλά Είσαι χάλια. δικό μου είναι κανονικά. Α, κανονικά. Κάποιος είσαι, παιδιά. Όβεν. Άνοιξε, μαλάκι, μην βάλεις αυτό πάνω. Γεια σου. Εντάξει, μωρέ. Γιατί έφυγε ο άλλος. Έλα εδώ, Έλα εδώ, θα κάνουμε το βίντεο. Πρέπει να έχεις δικό σου YouTube με το δικό σου όνομα. Έχω. Όπως έχω εγώ. Α, δεν έχω. Κατάλαβες. Κάτσε, φέρε. Τι έχεις, τι παιχνίδι έχεις κατεβάσει και από πού, Steam, τι. Κάτσε, δεν μπορείς να γράψεις. Σου παίρνω συνέντευξη τώρα, εντάξει, μην κάνω φυλακίες. Έλα. Αυτό θα ανεβεί YouTube. Τι... Ω, Μίτσι και 3 λόλ. Ω, Μίτσι και 3 λόλ. Ω, Μίτσι και 3 λόλ. Από το Steam. Από το Steam. Steam. Το Steam είναι βλακιά ή ωραίο. Τέλειο. Εγώ του βάζω ένα story με το ζόρι. Τι? Εγώ του βάζω ένα story με το ζόρι, αν και έχω και εγώ λογαριασμό. Έλα πιο πολύ μου αρέσει το Softonic. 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 Εντάξει. Και έχουμε και 2 υπερμετροπία. Χάλια είναι το Softonic. Έχουμε και 2 υπερμετροπία κιόλας. Ποιο video game σου αρέσει? Είναι όλα. Είναι όχι όλα. Εμένα Advanced Warfare and GTA Μην πεις V. Minecraft. GTA V. Το Minecraft είναι... Και πιο πολύ που κάνω πλάκες. Είμαστε στο YouTube. Πλάκες που κάνουμε είναι το πιο πολύ κάνω πλάκες στο GTV και Έλα, μίλα τώρα, το αγαπημένο μου είναι το Είμαστε και- στο YouTube τώρα, και έτσι. αυτό που παίζω πιο πολύ είναι το Batman. Είμαστε στο YouTube, να μου δώσεις κανονικά με τα πάρω, εντάξει, μη σε κουράσω. Κανονικά μιλάω. Εντάξει, έλα, με τα πάρω, έλα. Να με πιο πάλι. Αλλά δεν είναι χάλια. Το ξέρω. Κάτσε, γιατί μου τους πάει τα νεύρα. Ωραία, δεν φαίνεται τώρα. Μου σβήνουν τα δόντια, παιδιά, κοίτα τον άσχετο.
Και θα δω τώρα άνθρωπο. Λόγω λέει. Έχουμε το ίδιο πρόβλημα υπέρμετρο. Χία. Με σβήνει. Αλλά θα το σβήσω και εγώ. Κοιτάξτε. Α, εμένα σβήνει. Αυτή είναι παιδιά, όχι πλάκα. 5 λεπτά. Έχουμε κανένα μισάωρο να κάνουμε πλάκα. Παίξουμε online, να βγάλουμε κάνα βίντεο online. Τέλος πάντων, Με το τώρα TikTok. μπορεί να παίξουμε Advanced Warfare, Grand Photo, δεν ξέρω. GTA. Ναι, Καλύτερα. GTA, San Andreas, όπως θα το πεις. Δεν παίξουμε σαν Αντρέας, δεν το έχουμε. Αλλά μπορούμε να το βάσουμε. Άντε, γεια. Hi.